Αγαπητοί συνεργάτες, το βίντεο που θα ακολουθήσει έχει επεξηγηματικό χαρακτήρα και στόχο έχει την εξοικείωσή σας με το νέο τρόπο πληρωμής μέσω Iris Payments και τις παραγγελίες σας μέσω της B2B πλατφόρμας αλλά και την εξόφληση των οφειλών σας. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι ο τρόπος αυτός ισχύει για την επιλογή προπληρωμή με μετρητά. Θα ξεκινήσουμε αμέσως εισάγοντας τους κωδικούς πρόσβασης. Και αφού επιλέξουμε την προσφορά που μας ενδιαφέρει, συμπληρώνουμε τις επιθυμητές ποσότητες. Και από το μενού δεξιά επιλέγουμε τρόπο πληρωμής, προπληρωμή με τραπεζική κατάθεση και μετά πατάμε αποστολή παραγγελίας. Εδώ πρέπει να διαλέξουμε τη διεύθυνση παράδοσης, την ημερομηνία αλλά και την ώρα αναχώρησης και να πατήσουμε αποστολή παραγγελίας. Μας εμφανίζεται λοιπόν η σελίδα με τις λεπτομέρειες της παραγγελίας, αλλά και ο χρόνος που έχουμε για την ολοκλήρωση της πληρωμής μας. Προχωρώντας λοιπόν στην πληρωμή, ανακατευθύνουμε στην επίσημη σελίδα του Iris Dias και οι επιλογές ολοκλήρωσης της πληρωμής είναι δύο. Μπορούμε είτε να πατήσουμε «Επιλέξτε τράπεζα» και να προχωρήσουμε την πληρωμή μέσα από την τράπεζα που μας εξυπηρετεί και χρησιμοποιώντας τους κωδικούς web banking μας, είτε μπορούμε να πατήσουμε δημιουργία QR code, όπου θα μας εμφανιστεί ένα QR, το οποίο θα πρέπει να σκανάρουμε μέσα από την εφαρμογή της τράπεζας και να πληρώσουμε απευθείας από τη συσκευή μας. Όταν ολοκληρωθεί η συναλλαγή, θα ανακατευθυνθούμε αυτόματα στην B2B πλατφόρμα. Σε αυτό το σημείο, θα δείξουμε τον τρόπο που μπορείτε να διευθετήσετε άμεσα τις υποχρεώσεις σας προς τη Liafarm μέσω του Iris Payments και της B2B πλατφόρμας. Και αφού έχουμε συνδεθεί επιτυχώς, επιλέγουμε από το μενού στα αριστερά «Ο λογαριασμός μου» και έπειτα στο μενού πάνω δεξιά επιλέγουμε «Υποχρεώσεις πληρωμές». Εδώ μπορούμε να δούμε τις ανοιχτές οφειλές που έχουμε έως και σήμερα και παρακάτω μπορούμε να επιλέξουμε το ποσό που θέλουμε να πληρώσουμε. Στην πρώτη επιλογή είναι οι μηνιαίες υποχρεώσεις, ακριβώς από κάτω οι συνολικές, ενώ στην τρίτη επιλογή μπορούμε να εισάγουμε εμείς το ποσό που επιθυμούμε. Και στην προκειμένη περίπτωση θα επιλέξω άλλο ποσό, για παράδειγμα 100 ευρώ. Προχωρώντας λοιπόν στην πληρωμή, ανακατευθύνουμε στην επίσημη σελίδα του Iris Dias και οι επιλογές ολοκλήρωσης της πληρωμής εδώ είναι δύο. Μπορούμε είτε να πατήσουμε «Επιλέξτε τράπεζα» και να προχωρήσουμε την πληρωμή μέσα από την τράπεζα που μας εξυπηρετεί, χρησιμοποιώντας τους κωδικούς web banking μας. Είτε μπορούμε να πατήσουμε δημιουργία QR code, όπου θα μας εμφανιστεί ένα QR, το οποίο θα πρέπει να σκανάρουμε μέσα από την εφαρμογή της τράπεζας και να πληρώσουμε απευθείας από τη συσκευή μας. Όταν ολοκληρωθεί η συναλλαγή, θα ανακατευθυνθούμε αυτόματα πίσω στην B2B πλατφόρμα.